Πριν φτάσει να θεωρείται ένας από τους κορυφαίους προπονητές στην Ευρώπη, πριν οδηγήσει την Άστον Βίλα στην κατάκτηση του πρώτου ευρωπαϊκού της τροπαίου μετά από 44 χρόνια και πριν συνδέσει το όνομά του με τον τίτλο Mr. Europa League, ο Unai Emery πέρασε χρόνια μακριά από τα φώτα της δημοσιότητας, με τους στενούς του συνεργάτες να τονίζουν την επιμονή και τη σκληρή του δουλειά. Κυριαρχική η αγγλική ομάδα δεν άφησε κανένα περιθώριο στους Γερμανούς, σκοράροντας 2 υπέροχα γκολ μέσα σε ένα πεντάλεπτο, ενώ το κερασάκι στην τούρτα έβαλε ο Ρότζερς στο δεύτερο ημίχρονο. Ο άνθρωπος που πανηγύρισε χθες στο 5ο Europa League στην καριέρα του δεν υπήρξε ποτέ λαμπερός στάρ. Το γεγονός πως κατάφερε όμως να αναδιαμορφώσει την πορεία της Βίλα τα τελευταία χρόνια αναδεικνύει την ευφυΐα του ως προπονητή. Με αιμονή στην προετοιμασία και πίστη στις ιδέες του, άρχισε να ανεβαίνει σκαλί-σκαλί. Από την Αλμερία και τη Βαλένθια μέχρι τη Σεβίλη, όπου δημιούργησε τον μύθο του με 3 συνεχόμενα Europa League, ο Emery απέδειξε ότι η επιτυχία δεν είναι θέμα στιγμής, αλλά συνέπειας. Αξίζει μόνο να πούμε πως όταν ο Ισπανός ανέλαβε την ομάδα την 1η Νοεμβρίου του 2022, η Βίλα ήταν στην 16η θέση στη Premier League, 2 θέσεις και ένα βαθμό πάνω από τη ζώνη του υποβιβασμού. Την ίδια σεζόν την οδήγησε σε ευρωπαϊκό εισιτήριο. Και τώρα, με το εισιτήριο του Champions League να έχει ήδη εξασφαλιστεί, ο ίδιος δηλώνει ακόμη πιο διψασμένος για να κυνηγήσει περισσότερους τίτλους τα επόμενα χρόνια. Η χθεσινή νίκη της Άστον Βίλα ευνοεί και τον κυπελούχο Κύπρου, καθώς θα ξεκινήσει την πορεία του από τον δεύτερο προκριματικό γύρο του Europa League.